Ω! Τι είναι αυτό? Μάκες. Έξω από αυτό το σπίτι. Μαλάκα. Παιδιά, τι βρήκα. Θα πεις να κάνει 300 €. Όσο δεν ξέρετε, τώρα είμαι στην Μελίνα μου κόρη. Όποιος θέλει λοιπόν να έρχεται εδώ και κάτι θα βρει. Το ότι βρήκα αυτό το πράγμα, αλλά το βάλουμε να το κρύψουμε κάπου, ώστε να το βρει κάποιος. Είναι ο καλύτερος στο κρύψιμο. Οπότε κάτσε να πάμε. Θα πάμε στο 8ο που σκέφτομαι εκεί να το βάλω, γιατί περνάνε πολλά παιδιά, άρα όλο και κάποιο παιδί θα το δει. Αυτό εδώ θα δει ρε φίλε, που γυαλίζει και με έχει και φως ακόμα καλύτερα.